αν στο τέλος καθίσει ο κόσμος, θα σε βάλουμε να παίξεις κι εσύ ένα τραγούδι. Εντάξει. Πηγαίνοντας τώρα εγώ, δεν με γνώρισαν τα κλαρίνα που ήταν ο Τασιοκαλιάς, ο Βασίλης Μπατζής, δεν με γνώρισαν. Δεν είναι αυτό και αυτή. Δεν με γνώρισαν. Ήρθε ένα παιδί, λέει, βάλτε τον, λέει ο Τάσιος, να τον ακούσουμε γι' αυτόν. Είναι αλήθεια ότι τα τραγούδια παλιότερα, εγώ έβαλα τη δική μου τεχνική στην παράδοση, χωρίς να την αγγίξω την παράδοση, την επλούτησα μάλλον, γιατί εκείνα τα χρόνια παίζανε έτσι πέσανε. Το πήρα εγώ το εμπλούτησα εν ολίγης. Λοιπόν, μόλις έπαιξα έτσι εγώ τώρα, εκεί μείναν, λέει, τι είναι αυτός? Ένας είναι, λέει. Ένας. Μόνο ποιος είναι, λέει ο Τάσος. Εσύ δάσκαλε, γνώριζες τους άλλους. Τους γνώρισες. Εγώ τους γνώρισα. Αυτοί δεν με γνώρισαν. Αλλά δεν μπορούσα και να τους πω. Ελάτε να με δείτε. Αλλά έρχεται ο Τάσος μετά, έρχεται κόσμο. Μωρέ διάολε μου λέει εσύ είσαι. Και δεν μας λες, δεν μας μιλάς, λέει. Μπορεί να μην θέλετε να με μιλήσετε, ρε Τάσο, του λέω. Τέλος πάντων, ο κόσμος ήταν όρθιος να φύγει. Πετάζανε σκούφους στον αέρα, τα παλτά τους, τα αυτά. Πάει ο πρόεδρος της Πανεπυρωτικής. Του λέει, Άκη, δεν γίνεται. Θα πρέπει να πάρουμε ένα χορό. Μα δεν είναι για χορό, του λέει. Δεν μπορούμε, του λέει. Μπαίνουν μέσα, κουπανάνε και μπαίνουν στο χορό. Και αρχίζω εγώ και παίζω το ένα, το άλλο, το άλλο, το άλλο. Μου βάζουν το παράσημα εδώ ότι πήρα εκπομπές της παράδοσης. Από τότε έμεινα εδώ. Γνώρισα τον Μανώλη με την παρέα του, τον Καρπάθιο. Πήγαμε σε πολλές δουλειές με τον Μανώλη, εδώ, αλλά ήρθε και ο Μουσταφάς εδώ μετά. Ο Τούρκος. Ήρθε εδώ. Εμείς το μόνο που ξεφύγαμε τότε, χωρίσαμε από τους Τούρκους, ήταν με το Κυπριακό. Έγινε το Κυπριακό και αρχίσαμε και είχαμε διχασμό. Δεν θέλαμε ούτε να παρέα να κάνουμε, ούτε να μιλάμε, ούτε τίποτα. Εδώ ξεκίνησα με τον Αντώνη τον Κυρίτσι.